ειδικό φουρνάκι για να αποθερμανθούν, σύμφωνα με τις οδηγίες του κατασκευαστή, και η πίεση δίδεται σε 3,5 με 5 ατμόσφαιρες. Αφού κόψουμε τους νάρτικες, όπως θα δούμε, τους τοποθετούμε ξανά στα εκμαγεία και ξεκινάμε την κατασκευή του μηχανήματος. Κατασκευάζουμε τη μάζα ακριλικού που θα τοποθετηθεί στις μαστικές επιφάνειες, άνω και κάτω νάρτικα. Βλέπουμε τη διαδικασία τοποθέτησης. Είναι λίγο στο fast forward. Και με τη χρήση μεταλλικού μαστικού επίπεδου είναι πολύ σημαντικό να δημιουργήσουμε παράλληλα επίπεδα για να γίνεται αβίαστα η ενεργοποίηση των εξελιχθρών και οι όποιες πλάγιες κινήσεις. Τοποθετούμε στη χύδρα πολυμερισμού. Και αφού ολοκληρωθεί αυτό το στάδιο, ξεκινάμε με την τελική διαμόρφωση του άνω και κάτω νάρτικα. Είναι σημαντικό να έχουν τροχιστεί και γυαλιστεί, διότι όπως θα δούμε μετά, όταν βάζουμε την εξελίχθρα και τα κεκλειμένα επίπεδα στο κάτω νάρτικα, υπάρχει κίνδυνος να ενωθούν οι δύο νάρτικες μεταξύ τους. Χρησιμοποιούμε μόνο δύο μονόπλευρες εξελίχθρες τοποθετημένες στον άνω νάρτικα, στην περιοχή των πρώτων γοφίων, όπως είπαμε. Εδώ πέρα γίνεται χρήση διαχωριστικού φύλου τύπου ιζοφολάν για να μην ενωθούν οι νάρτικες όταν θα ρίξουμε το ακριλικό με τη τεχνική salt and pepper. Τοποθέτηση εξελίχθρας. Θα ακολουθήσει τελική διαμόρφωση του άνω νάρτικα. Αφού τροχίσουμε, θα ενεργοποιήσουμε κατά το ίμιση τις εξελίχθρες για να υπάρχει δυνατότητα της οπίστιας μετακίνησης του κάτω νάρτικα. Και η διαδικασία κατασκευής των ακριλικών επιπέδων στον κάτω νάρτικα. Είναι σημαντικό πριν προχωρήσουμε αυτό το στάδιο στον άνω νάρτικα να έχουν δημιουργηθεί κεκλειμένα επίπεδα περίπου 75 μοίρες η κλίση τους για να γίνει σωστά η προώθηση. Σε ένα τελικός πολυμερισμός. Και έχουμε το τελικό τρόχισμα όπως θα δούμε. Η λιάνση του μηχανήματος. Και τη στήλβωση του. Τελική μορφή του τύπου σώματος από όλες τις απόψεις. Βλέπουμε τα κεκλειμένα επίπεδα. Τα κατασκευαστικά στάδια του μηχανήματος τύπου σώματος που παρακολουθήσαμε
είναι τα ίδια και για τους υπόλοιπους τύπους ναρθήκων, με τη μόνη διαφορά στην τοποθέτηση του μηχανισμού ενεργοποίησης. Για τον τύπο APM, χρησιμοποιούμε, όπως είπαμε, δύο εξελίχθρες τύπου Hyrax, οι οποίες τοποθετούνται αμφωτερόπλευρα στην περιοχή των άνω οπισθίων δοντιών και στην περιοχή του κάτω κοινόδοντα. Είναι σημαντικό να πούμε ότι το άνω σκέλος, το σκέλος το οποίο είναι κινητό, πρέπει να είναι παράλληλο προς το μαστικό για να γίνεται αβίαστα η ενεργοποίηση. Για τον τύπο IST Classic υπάρχουν ειδικές υποδοχές για τους μηχανισμούς τύπου Herbst και τοποθετούνται σε σωστή θέση με τη χρήση παραλληλογράφου. Η μία υποδοχή βρίσκεται στην περιοχή του δεύτερου γομφίου στην κάτω γνάθο και η δεύτερη στον άνω κοινόδοντα. Τα σημεία αυτά καλό είναι πρώτα να έχουν μετρηθεί και σημειωθεί. Οι συσκευές TAP είναι ίσως οι πιο πολύπλοκες ως προς την κατασκευή τους, διότι φέρνουν τον μηχανισμό στην περιοχή των πρόσθετων τομέων. Διαφέρουν από τις προηγούμενες συσκευές, διότι ο μηχανισμός τοποθετείται εξ αρχής και όχι αφού έχουν κατασκευαστεί οι ναύτες. Η ειδικού τύπου εξελίχθρα που τοποθετείται φέρει μεταλλικό πρόβολο, το οποίο εφαρμόζει σε υποδοχή στον άρθικα της κάτω γνάθου, στη μεσαία φωτογραφία, και η ενεργοποίησή της γίνεται με ειδικό πολυγωνικό κλειδί. Εδώ βλέπουμε την τελική μορφή του κάθε άρθικα, είναι το Sonoden, το PL, το IST Classic και το TAP-T. Σας έχει μοιραστεί ένα φυλάδιο, όπου μπορείτε να δείτε και να μελετήσετε τα χαρακτηριστικά των μηχανημάτων, καθώς και τον τρόπο λειτουργίας τους. Συμπερασματικά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι ορθοδοτικοί ναύτικες για την αποκατάσταση της πνικής άπνοιας προσφέρονται για την αντιμετώπιση των συμπτωμάτων με πολύ καλά αποτελέσματα. Έχουν κατασκευαστεί σε ασθενείς ανεξαρτήτου ηλικίας και εργαστηριακά έχουν αναπτυχθεί όλοι οι παραπάνω τύποι ναύτικα και, όπως είδαμε, διαφέρουν κυρίως ως προς το μέσο ενεργοποίησης. Το κόστος κατασκευής τους καθιστά πιο προσιτούς από τις εξωστοματικές συσκευές και ποικίλει ανάλογα με τον τύπο και το είδος που χρησιμοποιούμε. Η επιλογή του μηχανισμού είναι καθαρά θέμα του κλινικού, μιας και έρχεται σε άμεση επαφή με τον ασθενή και το πρόβλημά του. Είναι θετικό ότι μπορεί να γίνει ταυτόχρονη χρήση με τις εξωστοματικές συσκευές CPAP. Τέλος, η θεραπευτική αντιμετώπιση των ασθενών με τη χρήση ορθοδοτικών μηχανημάτων έχει πολύ καλά τεκμηριωμένα θεραπευτικά αποτελέσματα, που σύμφωνα με τη βιβλιογραφία φτάνουν σε ποσοστό επιτυχίας 70 με 87%. Αφορμή για την επιλογή του συγκεκριμένου θέματος αποτέλεσε η απώλεια του φίλου και συναδέλφου Δημήτρη Μουντούδη από το Σύνδρομο Αποφρακτικής Άπνοιας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ερωτήσεις αν υπάρχουν.